παιδιά, τρελή να γίνουμε πολύ. Παιδιά, πολύ τρελή κυκλοφορεί. Δεν έχετε παράπονο. Εντάξει, μαντάμ, θα τακτοποιηθεί το θέμα σας. Ναι, αλλά... Μην είστε και μυστικοί, όπου να είναι. Ναι, αλλά ο άλλος περιμένει. Επίτου να διαβάσει και θα τα καταφέρει. Μα περιμένει την ένεση. Ποια ένεση? Α, που λέμε το ταβάν μέσα στο κεφάλι. Αυτή κι αν είναι τρέλα. Όχι, καμία σχέση. Στο μπροστινό του πόδι θα τη βάλει. Συγγνώμη, τι είπε τώρα η κυρία? Ω, ξεχάσαμε την ευρυδίκη με το θερμόμετρο. Πω, πω, ψήνεσαι. 36,5 δέκατα, γρήγορα. Στο κρεβάτι, γρήγορα. Και θέλει να του βγάλει και τα ράματα. Ποια ράματα? Α, που λέμε έχω ράματα για τη γούνα σου. Όχι, τα ράματα από τα αυτιά του τα άκουσε. Τι του έκανε? Του τα άκουσε. Ποια? Ναι. Οχο, προχωρημένη κατάσταση. Εντάξει, κυρία Νεοπολίτη μου, θα το φωτίσω εγώ το θέμα σας. Σας καταλαβαίνω απόλυτα και εμείς στην ίδια κατάσταση βρισκόμαστε. Βρε παιδί μου, πολλά κρούσματα τελευταία. Μόνο τον έψω θα επιθύνεται. Δεν εξηγείται αλλιώς. Εντάξει, πηγαίνετε εσείς και θα το κανονίσω εγώ. Συνηθείτε πάνω μου. Μα πρέπει να τον πάρω από εδώ. Α, αυτή είναι θεότρελη. Πηγαίνετε εσείς και θα το στείλω εγώ ταχυδρομικό. Μα πώς? Μέσω τε. Μα. Με τη δορυφορική. Πηγαίνετε τώρα που σε λέω γιατί έχουμε κι άλλο ασθενή. Και πώς είστε τρελός? Συγγνώμη δηλαδή, αλλά μου λέτε μέσω τε, δορυφορική. Είναι δυνατόν να μου στείλετε το λίνο μου, το σκυλάκι μου με την δορυφορική? Με το καλό σου λεωφίδι, γιατί έχουμε ένα σκύλο που δαγκώνει. Έχετε και εσύ σκύλο. Βέβαια, θέλετε να τον ακούσετε. Όχι. Καλέ, αυτή είναι η φωνή του λίνου μου. Σιγά μην είναι δικό σου ο σκύλος. Α, ώστε έτσι, παίρνετε το λίνο μου για να με εκβιάσετε. Θα σας φέρω την αστυνομία, εκβιαστές, ψεύτες. Γι' αυτό μου έλεγε προκομμένος ο γιος σου, να μην πω τίποτα και δείχνει να είμαι στο χιάκι και ζήτη. Μπορεί καλά ήταν εγώ που το ξέρω σαν. Σιγά μη σας εμπονάτε. Μόλις γύρισα από το ιδιωτικό σχολείο σας. Έγραψα εκεί το Γιωργάκι μου και δεν σας εμπονάτε. Αύριο κιόλας θέλετε το σχολείο σας. Φέρτε μου τώρα το λίνο μου που μου τον έχετε καθυστερήσει 1,5 ώρα το ραντεβού του με τον γιατρό. Για καθίστε, μαντάμ, καθίστε να δείτε. Όλα αυτά που είπατε, έχετε πλήρη διάβγεια ή δεν είπατε σε κάποια κρίση της ασθένειάς σας? Καλή, ποιος ασθένειάς μου, δεν σας είπε τίποτα ο γιος μου. Σαν τι να μου πει? Α, αυτό έτσι έλεγε αλήθεια ότι ήταν κρυφά από τον πατέρα. Και εγώ νόμιζα ότι το έλεγε για να μην σας εκθέσει. Να το ξέρω και οι δυο δηλαδή, αλλά χωρίς να το ξέρει ο ένας που ξέρει ο άλλος. Να το έχει ο κόσμος τούμπανο. Αφήστε τα τούμπανα, κύριε Ανοπλουτίνου. Κάθε θα καμπατσίπα στο θέμα μας θέλω να υπώ. Ωραία, θυμίζει κάθε τρεις με ρακλή κουμαρό. Θα μου πείτε καμιά φορά τι συμβαίνει. Ένα και ένα κάνουν δυο. Ο γιος σας μου υποσχέθηκε να σας πείσει να βοηθήσει το γιο μου με αντάλλαγμα να προσέχει το σκύλο. Τι αμοιβείς? Τι αμοιβείς? 45 ευρώ την ώρα. Φέτος το προσέχω εγώ. Τι, ώστε πού από εκεί εδώ τώρα? Είδα τις πλατείες, τα πάρκα, στους δρόμους. Δεν άλλα τους βρήκα, αλλά γιατί θα τον έχει? Α, γι' αυτό ακούω. Α, έτσι είναι Νικολάκη. Φταίει η εφημερίδα και η δημοσιογράφη, κύριε Νικολάκη. Ποιοι δημοσιογράφοι? Τίποτα, κάτι δικό μου λέω. Λοιπόν, σας παρακαλώ πολύ, πηγαίνετε εσείς και θα το στείλω σε λίγο εγώ το σκύλο σας με το γαϊδούρι μου. Το γιο μου θέλω να πω. Μα περιμένει να του πείτε από την ίδια 1,5 ώρα. Αφού περιμένει 1,5 ώρα, ας περιμένει για χατήρι μου άλλα 10 λεπτά. Εντάξει, άλλα μόνο 10 λεπτά. Σας το υπόσχομαι. Εντάξει, γεια σας και συγγνώμη για την τηλεφωνία. Παρακαλώ, όποτε θέλετε. Νικολάκη! Νικολάκη!